Κατάλαβες. Και να μην καταλαβαίνεις ότι σε παίρνει. Δεν γνωρίζεις πως θα τους πάρεις. Στο δείξεις τελικά πριν. Τι θέλουμε για λίγο, να κάνουν κανένα zoom με την κάμερα. Όχι τις τεχνολογίες και κάθε Βασίλης δεν ξέρει όλα. Είναι και τις τεχνολογίες, τα ξέρει όλα. Πλάκα ξέρει Βασίλης, ότι χαμογελάει ρε μάλακι. Πλάκα γίνεται, χαμογελάει ρε μάλακι. Μωρό μου, αύριο θα σε ξέρω όλοι οι φίλοι εδώ. Δεν σε αύριο κουπλαρισμένοι. Με κάηκα. Ω, τρελαίνομαι. Δώσε, φορτώστε. Φωνάξτε όλη την πυροσβεστική του κόσμου. Δημητρή, μπορείς να κάνεις τώρα με το πρόσωπό της και από κάτω να βάλεις μια άλλη γυμνή. Ό,τι θες μπορώ να κάνω. Τι να βάλεις άλλη, τι να βάλεις άλλη γυμνή. Δεν το λένε ντυμένη. Να βάλει το πρόσωπό της, ότι από εδώ και κάτω ρε παιδί μου να μην είναι ντυμένη. Ειδικά αν βάλει μια νοδικιά θα τους φτιάξουνε. Ότι είμαι εγώ. Γιατί έχουμε 7 νούμερο βυζί. Βυζί 0, Βασίλη Πάσχουλα. Ένα διάλειμμα από την Ναταλία. Τι 7 νούμερο ρε μάλακα. Ή το πίστευε. Τι πίστευε, έλα. Μισό νούμερο. Καμόταν το προσωπικό, δεν μπορούσαμε να έχουμε πει. Καληνύχτα. Κόσμε τώρα γιατί σε παίρνει. Κόσμε γιατί σε παίρνει λέω. Είναι και εμείς γράφω κανονικά, Είναι και η ώρα, πήγε. Ναι, Ω, πόσο δρόμο, Βασίλη, ξέρεις.